σε πράγματα που νομίζω ότι ήδη απαντήθηκαν από μένα και τον κύριο Πετρόπουλο, αλλά εξακολουθούν να υπάρχουν διαφωνίες. Τα γεγονότα είναι πεισματάρικα όμως και νομίζω ότι μας επιβεβαιώνουν. Σε ό,τι αφορά τις εκκρεμότητες, όταν αναλάβαμε, επαναλαμβάνω, είναι στοιχεία, δεν είναι υποθέσεις, δεν είναι διάφορες εκτιμήσεις, έτσι, είναι δεδομένα. Όταν παραλάβαμε, εκκρεμούσαν και επειδή είμαστε στο Υπουργείο Εργασίας, καλώς ή κακώς έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε πρόσβαση σε όλα τα στοιχεία. Όταν αναλάβαμε, εκκρεμούσαν 358.000 παροχές. 358.000 παροχές όταν αναλάβαμε. 164.000 ήταν για κύριες συντάξεις. Από 1η-1η του 15 έως 36 του 17 εκδόθηκαν 402.000 παροχές, από τις οποίες 300.000 περίπου είναι κύριες συντάξεις. Υπάρχει σε εκκρεμότητα ένας μεγάλος όγκος συντάξεων. Υπάρχει. Πρέπει αυτό το ζήτημα να καθαριστεί το συντομότερο δυνατό, οπωσδήποτε. Γι' αυτό και έχουμε κάνει ομάδες εργασίας με συγκεκριμένη στοχοθεσία. Τις παρακολουθούμε πλέον με ένα συγκεντρωτικό έλεγχο. Προβλέψαμε και ένα μπόνους στις ομάδες αυτές των δημοσίων υπαλλήλων που θα εργαστούν υπεροριακά για αυτό το σκοπό. Και νομίζω ότι πολύ σύντομα θα τελειώνουμε με το πρόβλημα των εκκρεμών αιτήσεων συνταξιοδότηση. Όμως, όταν μας κουνάνε το δάχτυλο, όταν αφήσανε στα συρτάρια μας 350.000 εκκρεμείς αιτήσεις συνταξιοδότησης, νομίζω ότι περισσεύουν οι χαρακτηρισμοί. Σε ό,τι αφορά το, άκουσα τον κύριο Βρούτση να λέει, το 2014 το είχαμε κλείσει το ασφαλιστικό, λέει, και είχε κλείσει το θέμα και το ξανανοίξατε εσείς γιατί είχατε μεγάλες ιδέες. Όταν παραλάβαμε το Ταμείο, ο Δημόσιος Φορέας Κοινωνικής Ασφάλισης, το Δημόσιο Σύστημα Κοινωνικής Ασφάλισης είχε ένα έλλειμμα 1.130 περίπου εκατομμύρια. Είναι προφανές ότι επρόκειτο για ένα σύστημα στα όρια της κατάρρευσής του. 1.130 εκατομμύρια έλλειμμα είχε το Ταμείο όταν παραλάβαμε το Δημόσιο Σύστημα Κοινωνικής Ασφάλισης. Προφανώς δεν έγινε καμιά κουβέντα για τα πρωτογενή πλεονάσματα. Προφανώς, παρότι εσείς την ανοίξατε, δεν θα μπορούσατε να κάνετε κουβέντα για τα πρωτογενή πλεονάσματα όταν είχατε δεσμευτεί για 4% μέχρι το 2030. Και κάνετε σχολιασμό για το τι κατάφερε αυτή η κυβέρνηση στη διαπραγμάτευση. Παρότι η κυβέρνηση όταν έρχεται εδώ κρατάει πολύ χαμηλούς τόνους για τη διαπραγμάτευση και λέει κάπου τα καταφέραμε και κάπου όχι. Είμαστε πολύ ειλικρινείς. Κάπου τα καταφέραμε και κάπου όχι. Και διαπραγματευόμασταν για χαμηλότερα πρωτογενή πλεονάσματα, διασφαλίσαμε 3,5% μέχρι το 2021 και 2% για τα επόμενα χρόνια, ενώ εσείς είχατε συμφωνήσει από τον Απρίλιο του 2014 για πρωτογενή πλεονάσματα 4%. Τα γεγονότα είναι πεισματάρικα. Ξανά, για τους μισθούς. Επειδή έγινε και όλη αυτή η κριτική για τους μισθούς. Ο μέσος μισθός πλήρους απασχόλησης 2011 με αρχές του 2015 επί κυβερνήσεων Παπαδήμου και Σαμαρά μειώθηκε κατά 180 ευρώ. Ο μέσος μισθός για τη μερική απασχόληση μειώθηκε κατά 176 ευρώ. Μέσα σε μία νύχτα το 2012, με πράξη Υπουργικού Συμβουλίου, ο κατώτατος μισθός για την πλήρη απασχόληση έπεσε με νόμο κάτω από τον μέσο μισθό για μερική απασχόληση της περίοδου, στα 586 ευρώ. Προφανώς, και απαντώ στον κύριο Αμυρά, ο οποίος έχει φύγει, δεν έχει αποκατασταθεί αυτή η ραγδαία πτώση στους μισθούς. Δεν ισχυρίστηκα ποτέ ότι έχει. Όμως ισχυρίστηκα με τα στοιχεία της Ελστάτ ότι σημειώνεται μία μικρή σχετική άνοδο στους μισθούς το 2017. Δεν είπε ότι υπερκαλύφθηκε το χαμένο έδαφος, αν είναι δυνατόν. Όμως να ξέρουμε για ποιο πράγμα κατακρίνουμε, ποιους και πότε. Και κλείνοντας, σε ό,τι αφορά. Όχι, δεν θα κλείσω με αυτό. Θέλω να πω για τα μπλοκάκια που έκλεισαν. Τα μπλοκάκια που έκλεισαν, λοιπόν, τα οποία τότε είχε δημιουργηθεί ένας χαμός και αναπαρήγαγαν όλα τα μέσα ότι 100.000 μπλοκάκια έκλεισαν επειδή έκανε τη ρύθμιση ο νόμος 4387 που έδινε τη δυνατότητα επιμερισμού των εισφορών. Γι' αυτό έκλεισαν τόσα μπλοκάκια. Λοιπόν, σας πληροφορώ ότι με βάση τα στοιχεία που έχουμε από τη φορολογία, στην πραγματικότητα η διαφορά των ατομικών επιχειρήσεων που διέκοψαν το 2016 σε σχέση με το 2015 είναι μόλις 2.000 περιπτώσεις. Δεν είναι λοιπόν καμία σχέση με τα 100.000 μπλοκάκια που έκλεισαν και γράφονταν τότε σε πρώτους τίτλους στις εφημερίδες και καμία σχέση με κάποια αναορθολογική κατάσταση η οποία δεν συνέβαινε τα προηγούμενα χρόνια. Ήταν στο πλαίσιο της λογικής εξέλιξης της οικονομικής δραστηριότητας. Τίποτα το δραματικό και το φοβερό δεν συνέβη μεταξύ του 2015 και του 2016 σε σχέση με τα μπλοκάκια.
Και τέλος, σε σχέση με το πλεώνασμα του ΕΦΚΑ. Το επαναλαμβάνω και ας μην σας αρέσει να το ακούτε. Ο ΕΦΚΑ λοιπόν το πρώτο 8μηνο του 2017 είναι πλεονασματικός κατά 460 εκατομμύρια και προφανώς αυτό είναι κάτι το οποίο αξίζει κανείς να το υπογραμμίζει. Θα έπρεπε όλοι μαζί να λέμε ότι είναι καλό πράγμα το δημόσιο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης επιτέλους να μην είναι ελλειμματικό και να είναι πλεονασματικό. Προφανώς θα πρέπει κανείς αυτό να το υπογραμμίζει. Είναι το δημόσιο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης, δεν είναι το μαγαζί μας. Λοιπόν, είναι πλεονασματικός, όχι γιατί έχει γίνει κάποια επιδρομή του ΚΕΑΟ ή των εισπρακτικών μηχανισμών, αλλά γιατί υπάρχει σοβαρή αύξηση της απασχόλησης, η οποία αυξάνει τα έσοδα από τους μισθωτούς, υπάρχει μια αρκετά σημαντική αύξηση και στην εισπραξιμότητα και υπάρχει μια καλύτερη απόδοση από τη χρήση των αποθεματικών των ταμείων. Και αυτά τα τρία μεγέθη έχουν συμβάλει στο να έχουμε σήμερα καλά οικονομικά στο σύστημα και θα έπρεπε όλοι να θεωρούμε ότι αυτό είναι θετικό. Όχι, όχι. Το περίμενα αυτό το σχόλιο. Ότι θα το... Ναι, περίμενα ότι θα κάνετε αυτό το σχόλιο. Δεν είναι λοιπόν το ζήτημα ότι δεν καταβάλλονται οι συντάξεις. Επιταχύνεται η καταβολή των συντάξεων. Προσέξτε, σημείωσα ότι υπάρχει, ότι αναγνωρίζουμε το πρόβλημα ότι θα έπρεπε αυτές να καθαρίζονται πιο γρήγορα, αλλά δεν είναι το πλεόνασμα του ΕΦΚΑ δεν έχει να κάνει με αυτό. Ο ρυθμός της απονομής των συντάξεων έχει επιταχυνθεί το τελευταίο διάστημα. Και πάλι το πλεόνασμα συγκροτείται εξαιτίας των τριών παραγόντων που σας ανέφερα. Αύξηση της μισθωτής απασχόλησης, άρα αύξηση από τις εισφορές των μισθωτών, αύξηση της εισπραξιμότητας από τους ελεύθερους επαγγελματίες, μικρή αλλά σημαντική, και καλύτερη απόδοση των αποθεματικών των ταμείων, τα οποία έχουν συγκεντρωθεί σε ένα κοινό κεφάλαιο που έχει καλύτερες αποδόσεις. Αυτά είναι τα δεδομένα και νομίζω ότι θα έπρεπε τουλάχιστον για αυτό το σημείο, τα καλά οικονομικά του ΕΦΚΑ, όλοι μαζί να θεωρούμε ότι είναι μια εξέλιξη προς τη βιωσιμότητα του συστήματος. Ευχαριστούμε την κυρία.